Για πάμε αλλαγή τώρα. Κλίματος και θέματος. Πάμε να δούμε τις εξελίξεις που έχουμε στο θέμα των γλυκών νερό, της άγριας δολοφονίας της Καρολάιν. Δικός μας άνθρωπος, αισθανόμαστε ότι είναι δικό μας παιδί η Καρολάιν πλέον. Ναι, ναι. Η κυρία Βούλα Δημητριάδου, η ποινικολόγος, είναι κοντά μας να την καλημερίσουμε. Η κυρία καλή σας μέρα, καλή εβδομάδα με υγεία. Επίσης, καλημέρα, η κυρία καλημέρα. Τένια Μακρύ, ψυχολόγος και οικογενειακή σύμβουλος. Κυρία Μακρύ, καλή σας ημέρα. Καλημέρα, κυρία Κωτρακόη. Καλημέρα, κυρία Μακρύ. Καλώς ήρθατε. Και ο κύριος Ρήγας. Κοντά μας, ο αντιπρόεδρος της Ένωσης Αστυνομικών Υπαλλήλων της Αθήνας. Έχουμε πολλά καλημέρα να συζητήσουμε μαζί καλή του. Καλή εβδομάδα. Να είστε καλά. Αμήν. Τώρα. Κρίσιμη ημέρα είναι σήμερα. Σήμερα περιμένουμε μια κρίσιμη απόφαση. Για την επιμέλεια της μικρής Λιδίας. Και νομίζω ότι όλοι το μυαλό μας αυτό το κοριτσάκι έχουμε, θέλοντας και μη. Το έγκλημα είναι έγκλημα, αλλά παρόλα αυτά υπάρχει ένα μικρό παιδί το οποίο έχει μείνει πίσω και η μητέρα το έχει χαθεί και ο πατέρας του είναι στη φυλακή, κυρία Δημητριάδου. Πώς ακούτε τις εξελίξεις? Ναι. Δυστυχώς η τραγική φιγούρα σε όλη αυτή την εξέλιξη αρχής γενομένης από την αποτρόπαιη αυτή πράξη του συζύγου είναι η μικρή Λιδία. Αν θέλετε την προσωπική μου άποψη και από υποθέσεις άλλες που έχουμε χειριστεί στα πλαίσια μιας ανθρωποκτονίας, το αν είναι συζυγοκτονία και αν είναι γυναικοκτονία, σε εμάς τουλάχιστον τους ποινικούς και στην ποινική νομοθεσία μας δεν υπάρχει ως όρος συζυγοκτόνος ή γυναικοκτόνος. Πρόκειται για μια ανθρωποκτονία στιγερή μάλιστα, με προμελετημένο δόλο. Θεωρώ πλέον ότι μετά την ανάδειξη τόσων στοιχείων δεν μπορούμε να αφισβητήσουμε ότι υπήρχε προμελέτη, διότι η προμελέτη, ο προμελετημένος ή άμεσος δόλος, αναδεικνύεται πριν την πράξη από κάποιες προπαρασκευαστικές ενέργειες που εδώ τις έχουμε δει και τις έχουμε αναδείξει και συνάδελφοί μου και εσείς μέσα από το δημοσιογραφικό ενδιαφέρον. Κατά την πράξη, ο χρόνος τέλεσης δηλαδή, αλλά και στο μετέπειτα στάδιο που προσπαθεί, όπως εδώ στην προκειμένη περίπτωση ο δράστης, να εξαφανίσει τα στοιχεία ή να παραπλανήσει τις διοκτικές αρχές, όπως και έγινε, αλλά σε τέτοιο βαθμό πλέον που δεν έχει, επιδέχεται καμία αμφισβήτηση το ότι είχε προμελετήσει και θα έλεγα χωρίς να διατηρώ επιφύλαξη εγώ προσωπικά ότι στο μυαλό του δράστη του συγκεκριμένου δολοφόνου περνούσε κατά καιρούς, σε πρώτερο χρονικό διάστημα, ότι υπήρχε μεγάλη πιθανότητα να προβεί στην αφαίρεση της ζωής της νεαρής Καρολάιν. Και γιατί το λέω αυτό? Γιατί υπήρξε μία κλιμακούμενη αφενός ενδοοικογενειακή βία, με ψυχολογική κατά βάση άσκηση βίας. Υπήρξανε με ερωτηματικό βέβαια και κάποιες βιοπραγίες, αν θεωρήσουμε ότι αυτή η πόρτα έσπασε από εκεί, από τα χέρια του. Από την άλλη έχουμε τις μαρτυρίες της κυρίας Μιλωνοπούλου, αυτής της τέλος πάντων της Συμβούλου Ψυχικής Υγείας, όπου αυτό το κορίτσι πραγματικά ένα μεγάλο χρονικό διάστημα ασφιχθιούσε από ό,τι φαίνεται. Φοβότανε το σύζυγό της. Άρα λοιπόν, λέω, αφενός έχουμε μία κλιμακούμενη ενδοοικογενειακή βία με κατάληξη εκείνο το βράδυ της δολοφονίας της. Και αφετέρου τι έχουμε? Έχουμε το κίνητρο, το οποίο κίνητρο αναδεικνύεται μέσα από όλα αυτά τα οποία και εσείς δημοσιογραφικά έχετε αναδείξει και ευχαριστούμε πάρα πολύ όλο αυτό το χρονικό διάστημα. Δηλαδή, μέσα από τα ευρήματα, τα πιστήρια, μέσα από την όλη παραπλανητική σκευωρία του ίδιου του δολοφόνου, στο να αποκρύψει στοιχεία ή στο να αναδείξει με τον τρόπο του ένα άλλο κίνητρο, εμείς καταφέραμε λοιπόν να πούμε, η δική μας δηλαδή κρίση προσωπική, αλλά και της κοινωνίας φαντάζομαι, γιατί ακούσαμε κατά καιρούς και ανθρώπους οι οποίοι γνώριζαν το ζευγάρι, είτε στην Αλόνισο, είτε στα Γλυκά Νερά, να λένε ότι έξωθεν υπήρχε μία καλή εικόνα, αλλά μόλις αντίκρισαν το πρόσωπο του δολοφόνου κατά την έξοδό του από το σπίτι και μετά την έκκληση βοήθειας, έτσι, της προσχηματικής βοήθειας, είπαν όλοι, ότι οι περισσότεροι, να μην πω όλοι, ότι ξέρετε, εμείς
επικεντρώσαμε το ενδιαφέρον και τις υποψίες στο πρόσωπο του συζύγου. Ναι. Δεν είναι λοιπόν τυχαίο... Όλα αυτά θα μετρήσουν στη σημερινή απόφαση, κυρία Δημητριάδου. Η σημερινή απόφαση για το πού θα πάει το παιδί... Θα ληφθεί λοιπόν, με γνώμονα... Αυτά μια αναδρομή, κύριε Παυλόπουλε, μοναδικό... για να πω το εξής. Ναι. Μετά από όλα αυτά τα οποία δημοσιογραφικά αναδείξατε κι εσείς, λέω εγώ, είναι κατάλληλο το περιβάλλον της οικογένειας του δολοφόνου, χωρίς να κατακρίνω τους ανθρώπους και χωρίς να πω ότι δεν αγαπάνε αυτό το παιδί. Ναι, η οικογενειακή ευθύνη δεν υπάρχει. Με δεδομένο ότι αυτή η οικογένεια δεν είχε επαφή. Δεν είχε επαφή, το είπανε μόνοι τους. Γιατί ήταν το παιδάκι πριν τη δολοφονία της Καρολάιν, λίγες μέρες, δεν ξέρω, σε εγγές χρονικό διάστημα. Άρα λοιπόν είναι το κατάλληλο περιβάλλον να αναλάβει αυτή η οικογένεια την ανατροφή και την επιμέλεια αυτού του παιδιού. Εγώ θα έλεγα ότι αυτό το παιδί μεγαλώνοντας και ακούγοντας ότι αυτοί οι δύο είναι ο παππούς και η γιαγιά του πατέρα που σκότωσε την Καρολάιν. Θεωρώ ότι κάθε μέρη... Θα σηκώνει ένα φορτίο παραπάνω, λέτε. Για να μας πει η κυρία Μαντή πάνω σε αυτό, λέτε. Κυρία Δημητριάδου. Σε αυτό που λέτε, κυρία Δημητριάδου, κυρία Δημητριάδου, ένα λεπτό. Σε αυτό που λέτε, γιατί είναι σημαντικό, να μας πει η κυρία Μακρύ, πότε πρέπει το παιδάκι αυτό, σιγά σιγά, κυρία Μακρύ, που θα ψάχνει τη μητέρα του, τον πατέρα του, σιγά σιγά το περιβάλλον του, το οικογενειακό, να του αποκαλύψει την αλήθεια. Mm-hmm. Και αν θα μπορέσει ένα μικρό παιδί, γιατί αργά ή γρήγορα θα μάθει, να ζει σε ένα σπίτι της οικογένειας του συζυγοκτόνου πατέρα του. Δηλαδή, θα μπορέσει να δεχθεί τον παππού και τη γιαγιά ως οικογένειά του, τους ανθρώπους που μεγάλωσαν δηλαδή τον πατέρα του, ο οποίος τελικώς δολοφόνησε τη μάνα του. Θα πρέπει να πούμε ότι το παιδάκι θα πρέπει να ζήσει σε ένα πάρα πολύ σταθερό περιβάλλον. Mm-hmm. Δηλαδή, το να αλλάζει το παιδί οικογένειες κάθε 6 μήνες, αυτό δεν είναι σωστό, γιατί θα προσθέσει ακόμη ένα στοιχείο σε όλη τη χαόδη συναισθηματική του κατάσταση που δεν ξέρει πού πατάει το παιδάκι και πού βρίσκεται. Mm-hmm. Αυτό είναι το πρώτο στοιχείο. Το δεύτερο στοιχείο είναι ότι το περιβάλλον αυτό συναισθηματικά σταθερό θα πρέπει σιγά σιγά να αρχίσει να πληροφορεί το παιδάκι με αλήθειες που μπορεί εκείνο να καταλάβει μέχρι την ηλικία των 4-5 ετών. Δηλαδή, η κυρία Κουτροκόη, το παιδάκι θα πρέπει να έχει μάθει κάποια πράγματα για την κατάσταση της μητέρας του και του πατέρα του την ηλικία των 4-5 ετών. Και αυτό γιατί. Γιατί όποιος μεγαλώσει το παιδάκι, που θα είναι η μητέρα του κατ' επέκταση, που θα είναι η γιαγιά του δηλαδή, θα το πιστέψει, θα το πιστέψει τον άνθρωπο αυτό και ό,τι του πει, όπως συμβαίνουν με όλα τα παιδάκια του κόσμου, όταν του πει ποια είναι η αλήθεια, αλλά με γλώσσα που το παιδάκι των 4-5 ετών θα καταλάβει, το παιδάκι αυτό θα δεχτεί την αλήθεια του, όχι με την έννοια ότι θα την ενστερνιστεί και θα του αρέσει, αλλά δεν θα το παραξενέψει. Στα αρχή παραξενεύεται όταν το παιδάκι θα πάει στο σχολείο και θα αρχίσουν τα άλλα παιδάκια ή αυτό να βλέπει άλλης μορφής οικογένειες. Mm. Οπότε τότε θα αρχίσει να προβληματίζεται. Όταν όμως είναι προετοιμασμένο ότι αυτή είναι η δική σου οικογένεια, εδώ νιώθεις ασφαλής, εδώ σε αγαπούμε και εδώ είναι και το λιμάνι σου, το παιδάκι αυτό οποιαδήποτε φημολογία γύρω από τον εαυτό του θα την περνάει πολύ πιο ελαφρά από ότι αν δεν έχει προειδεαστεί ότι μέχρι εκείνη την ηλικία. Αν του πουν και την αλήθεια σε αυτή τη μικρή ηλικία, μεγαλώνοντας όταν μάθει την αλήθεια και από τρίτους, γιατί τα στόματα θα ανοίξουν κάποια στιγμή, θα έχει χτιστεί και μια τέτοια σχέση εμπιστοσύνης με την οικογένεια που θα το αναλάβει τελικώς, που δεν θα κάνει δεύτερη σκέψη, θα το έχουν πει την αλήθεια. Δεν θα έχει ζήσει δηλαδή μέσα σε ένα ψέμα. Και θα έχει το χρόνο να τη διαχειριστεί μεγαλώνοντας αυτό. Αυτό ναι. και ότι θα ξέρει ότι ο παππούς και η γιαγιά του είπαν την αλήθεια από την αρχή. Ναι, ναι. Ότι δεν του έκρυψαν πράγματα, ότι θα μπορεί να του εμπιστευτεί στην πορεία της ζωής. Θέλω να πω και κάτι άλλο στην κυρία Μακρύ, γιατί σημειώνεται σε πρωτοσέλιδα των εφημερίδων σήμερα, για τον τρόπο που παρουσιάζεται ή περιγράφεται με αλφαγιώτα, κυρία Μακρύ, ο άνθρωπος αυτός που σκότωσε με τόσο άγριο τρόπο την 20χρονη γυναίκα του. Και το λέω αυτό γιατί εσείς είχατε την παρησία να κάνετε και μία ανασκευή, μία αυτοκριτική, να το πω έτσι, στο πώς ακριβώς προσεγγίσατε
την προσωπικότητα αυτού του ανθρώπου ή το φαίνεστε αυτού του ανθρώπου. Υπάρχει ο κίνδυνος να μετατραπεί σε ένα στάρ. Υπάρχει αυτή η τάση και πόσο επικίνδυνη είναι. Μην καταστήσουμε δηλαδή στάρ τον άνθρωπο ο οποίος με τα γυμνά του χέρια σκότωσε τη γυναίκα του και το σκυλί του μέσα στο σπίτι μπροστά στο παιδί του. Κύριε Παυλόπουλε, μην ξεχνάτε ότι έχουμε και τους στάρ με το θετικό πρόσημο και έχουμε και τους στάρ με το αρνητικό πρόσημο. Δηλαδή, ένας άνθρωπος για τον οποίο μιλάμε τόσες μέρες, αναφυσβήτητα και έχει κατακλείσει και τον τύπο και την τηλεόραση και τα μέσα μαζικής επικοινωνίας. Αντιλαμβάνεστε ότι υπάρχει εδώ μια τέτοια τάση αυτός ο άνθρωπος να γίνεται στάρ, αλλά με αρνητικό πρόσημο. Υπάρχει δηλαδή μια ομάδα ανθρώπων στην κοινωνία οι οποίοι θεωρούν ότι πολύ καλά έκανε που το έκανε και υπάρχουν και οι περισσότεροι από εμάς που υπάρχει το καταδικάζουν. Τέτοια ομάδα στην κοινωνία που θεωρεί ότι καλώς σκότωσε το κορίτσι αυτό. Βεβαίως, τι ισόη ομάδα βεβαίως στην κοινωνία είναι αυτή. Η ομάδα αυτή η οποία τάσσεται υπέρ του εντός εγωγικών θα το πούμε, είναι εκείνοι οι οποίοι λένε, διαβάζοντας όλα αυτά τα οποία κυκλοφορούν σχετικά με το βίο αυτού του ζευγαριού, ναι, ότι και από τη στιγμή που η γυναίκα φαίνεται μέσα από όλα αυτά τα οποία διαβάζουν, ότι ήταν και εκείνη σκληρή μαζί του, ότι τον έφερε σε ένα σημείο που ο άνθρωπος αυτός είχε μπουχτίσει και τελικά, θέλω να δώσουν δηλαδή ένα ελαφρυντικό, ναι, είχε μπουχτίσει και έκανε αυτό το οποίο έκανε. Η ομάδα αυτή πρέπει να έρθει πολύ γρήγορα στο γραφείο σας, κυρία Μακρύ. Χρειάζεται βοήθεια επιστημονική. Αν υπάρχει ομάδα έστω και μικρή που να χωράει, να αφήνει ένα περιθώριο δικαιολογίας σε αυτή τη φρικαλαιότητα, πρέπει πολύ γρήγορα να αντιμετωπιστεί επιστημονικά. Μέσα σε ένα πληθυσμό, κυρία Παυλόπουλο, υπάρχουν οι άνθρωποι οι οποίοι σκέπτονται με τον Α ή τον Β τρόπο. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι σκέπτονται ότι ναι, πραγματικά αυτός ο άνθρωπος πρέπει να τιμωρηθεί παραδειγματικά και αυτό είναι εκείνο το οποίο νιώθουμε όλοι. Και υπάρχουν και κάποιοι άλλοι οι οποίοι το θεωρούν αυτό ότι ήταν, αν το θέλετε, μία πράξη ηρωισμού, διότι ο άνθρωπος αυτός υπέφερε κάτω από τα ζυγά, το ζυγό μιας γυναίκας. Τώρα να σας πω την αλήθεια μου. Υπάρχουν λοιπόν αυτές οι τάσεις. Να σας πω την αλήθεια μου. Βλέποντας και από την αντίδραση της Δώρας, πως κατεβάζει το κεφάλι, νομίζω ότι δεν θέλουμε καν να ακούσουμε για αυτή την τάση. Προκαλεί αηδία. Να πει μια κουβέντα ο κύριος Ρήγας, κυρία Δημητριάδου, γιατί δεν έχει μιλήσει. Ναι, σας ευχαριστώ. Πολύ σύντομα. Ναι, προκαλεί αηδία τουλάχιστον να σκεφτόμαστε ότι υπάρχουν κάποιοι καταλαβαίνουμε ότι όσο περνούν οι μέρες, κλείνουν οι έρευνες γύρω από το έγκλημα. Ότι δεν εξετάζεται πλέον την ύπαρξη άλλου προσώπου πίσω από τη δολοφονία. Κυρία Κουτροκό, η υπόθεση πάρα πολύ καλά δεμένη πλέον είναι στην δικαιοσύνη. Βλέπουμε πλέον έχουμε μπει στην προφυλάκηση του δράστη. Η υπόθεση είναι στη δικαιοσύνη, στην οποία τόσο πολύ όλοι λέμε ότι έχουμε εμπιστοσύνη και όλοι έχουμε εμπιστοσύνη. Και πλέον η υπόθεση έχει πάρει την σειρά της. Ναι. Όπως και για την επιμέλεια της μικρής Λιδίας, όπου και αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό θέμα, να μην υπάρχει και ένα δεύτερο θύμα αυτής της υπόθεσης, θα αποφασίσει η δικαιοσύνη. Και φαντάζομαι και η δικαιοσύνη, όπως και η αστυνομία, δεν λειτουργούν ούτε με όρους επικαιρότητας, ούτε με όρους ψιθύρων και τέτοιες διαδικασίες. Θα πάρθουν οι καλύτερες αποφάσεις. Εάν υπάρξει μια εξέλιξη από την ανάκριση, από την κοινή ανάκριση, σαφέστατα και η αστυνομία θα φέρει καινούργια στοιχεία, ό,τι καινούργιο στοιχείο ζητηθεί από τη δικαιοσύνη. Δεν θα την αφήσετε να πέσει κάτω. Μάλιστα. Οι δύο υπηρεσίες. Επιτρέψτε μου όμως μόνο να πω ότι την προηγούμενη εβδομάδα, παρόλο που τα φώτα της δημοσιότητας παραμένουν στην υπόθεση της δολοφονίας οδηγών νερών, οι συνάδελφοί μου από την Υποδιεύση Ασφαλείας Αθηνών, από το Τμήμα Ασφαλείας Αγίου Παντελεήμονα, που είναι τόσο υποστελεχωμένες υπηρεσίες και από την ΟΠΚΕ, οδήγησαν και άλλες περιπτώσεις στη δικαιοσύνη,